Οκ, ξεκινάμε. Λοιπόν, Customer Journey Management ή αλλιώς πώς μπορούμε να πιάσουμε αγνώστους, μιας και όλο το concept του σημερινού event είναι τα conversions και να τους φέρουμε τελικά να γίνουν πελάτες και να μας επιστρέφουν ρευστό. Θα δούμε αυτά τα 10 πράγματα, τα οποία φαντάζουν τώρα πάρα πολύ, αλλά έχω γενικά μια τάση να τα πηγαίνω πολύ γρήγορα, οπότε ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ήδη ανέφερε ο Ανδρέας το κομμάτι του permission marketing. Τι ωραία που είναι να πουλάμε όταν έχουμε την άδεια. Και επειδή ισχυρίστηκε κιόλας ότι είναι πάρα πολύ καλός πολιτής, θα τον καλέσω τώρα να μου πουλήσει αυτά τα earbuds. Παρακαλώ. Σου πουλήσω τα earbuds. Ναι. Ωραία, να παίξεις ακούσεις. Τι εννοείς? Φοβερός πολιτής, παιδιά. Νομίζω... Νομίζω customer know your product, δεν θέλεις τώρα. Προς το παρόν είμαι σε... τι έγραψε ο άλλος εδώ στο Facebook, μισό, Οκ, you get the point. Αλλά τώρα θέλω να επιχειρήσεις να μου το πουλήσεις μια δεύτερη φορά, τώρα που έρχομαι εγώ. Γεια σας. Θέλω earbuds τα οποία να έχουν πολύ καλή απόδοση και επίσης να κρατάνε πολλή ώρα. Την ψωνίζω όταν αποφορτίζονται. Έχω την εντύπωση ότι αυτό είναι το προϊόν σου. Πόσο κοστίζει? Πόσο χρειάζεται. Είναι αυτή η θέση. Τέλεια, ευχαριστώ. Οπότε, πολύ απλά, τι σας έδειξα? Σας έδειξα τα εξής δύο σενάρια. Στη μία περίπτωση, πηγαίνουμε ως πλανόδιοι πολιτές στο παραδοσιακό marketing και κυνηγάμε τον κόσμο με πολυσιακά μηνύματα, προσπαθούμε να το πουλήσουμε. Δεν είμαστε όμως το αντικείμενο του ενδιαφέροντός τους. Σε καμία περίπτωση. Ενοχλούμε. Γι' αυτό το λόγο, ο συγκεκριμένος τύπος, ο πλανόδιος πολιτής, πρέπει να περάσει από πάρα πολλούς, καθημερινά να ενοχλήσει πάρα πολλούς, προκειμένου να καταφέρει να πουλήσει. Μικρό conversion rate. Στη δεύτερη περίπτωση όμως, έχουμε έναν καταρτισμένο πολιτή μέσα στο μαγαζί του, στο οποίο πήγε κάποιος με αυθεντικό ενδιαφέρον, από δική του πρωτοβουλία, για να μπορέσει να πάρει το προϊόν ή την υπηρεσία, τέλος πάντων, την οποία αναζητά. Στη μία άκρη εδώ πέρα βρίσκεται το banner advertising, όσο πιο απλά μπορώ να το πω. Στην άλλη άκρη από εκεί βρίσκεται το SEO. Κάποιος ψάχνει, δεν ενοχλούμε, βρισκόμαστε εκεί με την απάντηση την οποία χρειάζεται. Ένα από αυτά τα πράγματα, ας πούμε, θα μπορούσε να είναι και ένα lead magnet, όπως το περιέγραψε ο Ανδρέας. Αλλαγή σελίδας. Ρευστοδυναμική. Είχα μια συζήτηση με τη φίλη μου τη Χρύσα τη Φακή τις προάλλες για κάτι σχετικό με το customer journey και ξαφνικά της ήρθε η ιδέα και λέει: «Ρε εσύ, τα πάντα στο κομμάτι αυτό του ταξιδιού του πελάτη τα ονομάζουμε χρησιμοποιώντας κομμάτια τα οποία έχουν να κάνουν με ρευστοδυναμική. Έχουμε data streams, έχουμε data lakes, έχουμε pipeline. Γιατί το κάνουμε αυτό?» Και τελικά διαπιστώνουμε ότι στην εποχή τη σημερινή των δεδομένων, τελικά έχουμε καταλήξει να χρησιμοποιούμε τέτοιους όρους γιατί τα δεδομένα είναι άπειρα, είναι χαοτικά και πρακτικά προσεγγίζουν πάρα πολύ την κίνηση των ρευστών, η οποία δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί και να προβλεφθεί με μεγάλη ακρίβεια, αλλά έχει παρόλα αυτά τρόπους για να προχωρήσει παραπέρα. Οπότε, πρακτικά το κομμάτι που είδαμε με τα streams είναι οι τυρβώδεις ροές που λέμε, εκεί πέρα που το νερό ακολουθεί τις δικές του πορείες. Αρχικά, τα παλιότερα χρόνια, το ταξίδι του δυνητικού πελάτη ήταν αυτό. 5 συγκεκριμένα στάδια. Έχουμε να κάνουμε με το awareness, κάποιος μαθαίνει για τη λύση την οποία έχουμε. Έχουμε μετά το consideration, δεν παίζει εδώ, ναι, οκ. Έχουμε το consideration, κάποιος έχει πληροφορηθεί για την υπηρεσία ή το προϊόν το οποίο παρέχουμε και αρχίζει και μας έχει στο μυαλό του την ώρα που ψάχνει για λύσεις. Έχουμε την ώρα της απόφασης και από την ώρα της απόφασης και μετά, όταν κάποιος γίνεται πελάτης, έχουμε τελικά αυτόν ο οποίος γίνεται χρήστης του service και όταν είναι ικανοποιημένος από την υπηρεσία μας, τελικά φτάνει στο σημείο να γίνει ένας
πιστός πελάτης και πολλές φορές ένας ο οποίος μας πηγαίνει παραπέρα με το από στόμα σε στόμα. Αυτά τα παλιά χρόνια. Γιατί πλέον, εδώ πέρα, αν μιλήσουμε για παράδειγμα για υπηρεσίες CRM, ξαφνικά εμφανίζονται στο κομμάτι του awareness και του consideration ένα σωρό παίκτες. Και τελικά φτάνουμε σε αυτό το οποίο περιγράψαμε πριν ως ρευστοδυναμική καταστάσεις στις οποίες πλέον υπάρχουν πάρα πολλά touch points σε μία υπηρεσία από πολλούς δυνητικούς διεκδικητές και πρακτικά ένα σενάριο το οποίο θα μπορούσα να περιγράψω είναι ότι υπάρχει μία ανάγκη, ξεκινάει κάποιος μία αναζήτηση, φτάνει στα αποτελέσματα, δεν του αρέσουν τα αποτελέσματα, ξαναψάχνει ή του αρέσουν και θέλει να μάθει περισσότερα. Θέλει να μάθει περισσότερα, οπότε έρχεται και βλέπει για παράδειγμα ένα βιντεάκι ή διαβάζει κάτι, μία ανάλυση για αυτό που έψαχνε. Η ανάλυση τον οδηγεί σε ένα case study, το οποίο του αρέσει πάρα πολύ, μπαίνει στη διαδικασία να δοκιμάσει το προϊόν ή την υπηρεσία και τελικά αγοράζει. Ή, αντί να κάνει αυτή τη διαδρομή, βλέπει τελικά ένα βίντεο, το οποίο τον οδηγεί σε μια άλλη απόφαση, οτιδήποτε. Θα το κάνει share, θα ρωτήσει, είδε ένα βίντεο το οποίο τον εντυπωσίασε. Θα ρωτήσει κάποιον γνωστό που είναι πάνω στο κομμάτι. Θα πάρει μια γνώμη, η οποία γνώμη μπορεί να τον ανακατευθύνει και πάλι στο case study. Ή θα μοιραστεί την πληροφορία, ή θα αναζητήσει περισσότερα, στα οποία θα σκάσει στον ανταγωνιστή εδώ και τελικά θα πάει σε μια σύγκριση, από την οποία σύγκριση θα καταλήξει πάλι την ώρα του consideration ότι, ξέρετε τι, τελικά το case study τραβάει πάρα πολύ. Case studies έδειξε και ο Ανδρέας. Και τελικά θα καταλήξει εδώ, όπου τα πράγματα πλέον είναι στρωτά. Έχουμε αυτόν ο οποίος χρησιμοποιεί και έχουμε αυτόν ο οποίος μας συστήνει. Αυτό όλο το πραγματάκι που δείξαμε εδώ πέρα, συνήθως το αποτυπώνουμε σε ένα Customer Journey Map. Το βλέπετε για ένα παράδειγμα με Supermarket e-commerce. Τώρα, προφανώς δεν θέλω να διαβάσετε τα πάντα εδώ πέρα, είναι εντελώς αδιάφορο. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ότι τα στάδια βρίσκονται εδώ πάνω. Για κάθε ένα από αυτά τα στάδια θέλουμε να συμπληρώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα από Customer Activities και Customer Goals, αλλά παράλληλα Organization Activities και Business Goals. Touch Points. Σε πόσα σημεία αρχίζουμε και ακουμπάμε με αυτόν ο οποίος ψάχνει τη λύση. User Experience. Στο User Experience στέκομαι ιδιαίτερα για να πω ότι εδώ τα κομμάτια της απόφασης και τα κομμάτια της χρήσης της υπηρεσίας τα έχω σπάσει σε πολλές κολόνες γιατί με ενδιαφέρουν και τα θετικά και η θετική εμπειρία και η αρνητική. Όλο αυτό το σχεδιάζω, έτσι, μπαίνω στη διαδικασία να προσπαθήσω να κατανοήσω τι γίνεται. Οπότε, αν θέλω να κρατήσετε κάτι από όλα αυτά, είναι έχουμε τα στάδια του ταξιδιού, έχουμε τα διάφορα τα οποία πρέπει να συμπληρώσουμε εδώ και έχουμε και μία μαγική λεξούλα στις τεχνολογίες η οποία εμφανίζεται παντού και είναι το CRM. Το CRM είναι τα αρχικά από το Customer Relationship Management. Ωραία, έχουμε λοιπόν όλο αυτό το χάος και επιχειρούμε τώρα ξαφνικά να προσπαθήσουμε να βάλουμε κάποια τάξη σε όλο αυτό που αντικρίζουμε μπροστά μας. Οπότε πρακτικά η αρχή είναι ένα από τα πιο σημαντικά εργαλεία που υπάρχουν στο SEO. Η λεκτική έρευνα αναζήτησης, η keyword research, έκανε ήδη αναφορά ο Ανδρέας, η οποία πρακτικά μας δίνει τι? Μας δίνει στα χέρια την ζήτηση που υπάρχει εκεί έξω. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε στον χώρο μας ποια είναι η ζήτηση και δυνητικά πώς μπορούμε να την προσεγγίσουμε. Οπότε, χωρίς να κάνουμε αυτή τη στιγμή μάθημα SEO, ας πούμε κάποια πολύ σημαντικά πραγματάκια τα οποία μας βοηθούν, όχι σε επίπεδο SEO, αλλά σε επίπεδο κατανόησης του τι ζητάει ο κόσμος έξω. Γενικά υπάρχει αυτό που λέμε η πρόθεση του χρήστη, το search intent, η οποία αποτυπώνεται στα keywords σε 4 βασικές κατηγορίες. Η πρώτη informational, ψάχνω πληροφορία για κάτι. Η δεύτερη navigational, ψάχνω πληροφορία για ένα συγκεκριμένο brand. Η τρίτη commercial,
Είμαι στη φάση που έχω αποφασίσει ότι θέλω μία υπηρεσία και αρχίζω και συγκρίνω τις επιλογές μου. Και η τέταρτη, transactional, θέλω να αγοράσω. Είμαι έτοιμος. Θέλω να κάνω μία εγγραφή. Θέλω να κάνω οτιδήποτε. Πρακτικά, πετάξτε όλα αυτά τα τρία κάτω και πάτε στο informational. Γιατί πολύ απλά, συνήθως αποκαλύπτει ερωτήσεις, άρα το τι ψάχνει ο κόσμος, και συνήθως είναι πολύ πιο εύκολο να φτιάξετε περιεχόμενο το οποίο να γράψει ψηλά. Προχωράμε παρακάτω. Τα keywords μπορεί να έχουν μία λέξη, 2 ή 3 λέξεις ή παραπάνω από 3. Τα παραπάνω από 3 τα ονομάζουμε long tail keywords και συνήθως πάλι αποκαλύπτουν ερωτήσεις, στις οποίες μπορεί να έρθει ένας expert να παραγάγει περιεχόμενο. Κρατήστε ότι είναι το πιο σημαντικό στο οποίο μπορείτε να επενδύσετε για περιεχόμενο. Και πάμε παρακάτω. Αν θέλουμε να δώσουμε την βασική στρατηγική με την οποία μπορούμε να παράγουμε περιεχόμενο και να κατανοήσουμε πάρα πολύ καλά τον χώρο μας για να γίνουμε καλύτεροι επαγγελματίες, αυτή λέει το εξής. Στους ανθρώπους τους αρέσει να εκπαιδεύονται, ιδίως όταν είναι δωρεάν. Παράλληλα, ψάχνουν για λύσεις, άρα ερωτήσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπορέσω να καταλήξω σε μία ερώτηση επειδή χρησιμοποιώ μία ή 2 λέξεις, αλλά οι 4 και 5 συνήθως φανερώνουν κάτι τέτοιο. Αυτά τα δύο λοιπόν μαζί θα μου δώσουν όλη τη δυνατότητα να κατανοήσω πολύ καλά το χώρο και να παράγω περιεχόμενο το οποίο θα μου δώσει κύρος στις μηχανές αναζήτησης. Και πολύ απλά, αν θέλουμε να βρούμε αυτά τα keywords που αντιπροσωπεύουν το χώρο μας, υπάρχουν πάρα πολλά τα οποία μπορούμε να κάνουμε. Κάθε φορά που κάνουμε μία αναζήτηση, τέρμα κάτω έχει τις σχετικές αναζητήσεις. Related keywords. Έχουμε τα Google Trends. Wikipedia, Google, YouTube, Bing και οτιδήποτε, την ώρα που ξεκινάμε να γράφουμε, αρχίζει και μας δίνει προτάσεις. Οι προτάσεις αυτές δείχνουν κάτι. Αλλά επειδή μου αρέσει γενικά να δίνω πραγματάκια εδώ πέρα πιο τεμπέλικα για τον καθέναν, ο οποίος να μπορεί να τα εφαρμόσει χωρίς αναγκαστικά να είναι ειδικός, εγκαταστήστε το Keyword Surfer και θα γνωρίσετε έναν καινούριο κόσμο, γιατί σε οτιδήποτε ψάχνετε θα βρίσκετε κάτω όλες τις σχετικές λέξεις με τη ζήτησή τους. Άρα, ήδη, χωρίς να εγκαταλείψετε την αναζήτηση, χωρίς να πάτε σε εργαλεία που χρησιμοποιούμε εμείς οι experts, έχετε πάρα πολύ καλή κατανόηση του χώρου. Είπαμε λοιπόν για το τι μας προσφέρει το Keyword Research. Πάμε στο επόμενο. Είδαμε αυτό το χάος πριν, το οποίο για παράδειγμα είναι μία τέτοια ροή, στην οποία τα μόρια του νερού πηγαίνουν όπου μπορείτε να φανταστείτε. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία μας δίνουν κάποιες συγκεκριμένες πιο καθαρές ροές. Δηλαδή, μέσα στο χάος βλέπουμε μία συγκεκριμένη κίνηση. Αυτή την κίνηση, λοιπόν, μπορούμε να την ονομάσουμε buyer personas. Τι είναι αυτά? Είναι φανταστικές αναπαραστάσεις του δυνητικού μας πελάτη, όπου πρακτικά προσπαθούμε να προσδιορίσουμε όσο περισσότερα πράγματα για αυτόν, όπως για παράδειγμα, τι ηλικία, τι φύλο, ποιο είναι το επάγγελμά του, ποιο είναι το lifestyle του, σε ποιες περιοχές online συχνάζει. Γιατί εκεί πέρα μπορούμε να τον δούμε να μιλάει και να κατανοήσουμε ποια είναι τα προβλήματα τα οποία τον απασχολούν. Γενικά, όσο πιο πολλά συμπληρώσουμε τέτοια στοιχεία, τόσο πιο καλή αναπαράσταση έχουμε του ποιος είναι ο ιδανικός πελάτης για μας και πώς θα τον φέρουμε, και πρακτικά αυτό είναι το 20% των αγνώστων, το οποίο τελικά θα μας φέρει το 80% των πελατών μας. Πού μπορούμε να βρούμε πληροφορία για αυτούς? Ερωτηματολόγια, να αξιοποιήσουμε τη γνώση που έχει η ομάδα πωλήσεων, να αξιοποιήσουμε τη γνώση που έχει το support team. Πόσα διαμάντια έχεις βγάλει από το support team? Πες. Οκ. Τα social media, online reviews, πάρα πολύ σημαντικό. Τα reviews λένε ιστορίες για τις υπηρεσίες τις δικές μας και των ανταγωνιστών μας. Μπορούμε να κατανοήσουμε πάρα πολλά πράγματα και προφανώς συνεντεύξεις. Ωραία. Αν πρέπει να σας δώσω τώρα το ρεζουμέ από τα personas, αυτό είναι το εξής. Καταρχάς,
Αναφέρθηκα ήδη στο περιεχόμενο το οποίο είναι long tail. Αναπτύξτε τέτοιο περιεχόμενο για τις περσόνες, έτσι ώστε να τις φέρετε πάνω στο site σας. Όταν έρχεται όμως κάποιος πάνω στο site σας, θα διαβάσει κάτι, δεν θα μείνει αναγκαστικά. Θέλει να δει τον εαυτό του μέσα. Είδε ήδη μία λύση σε ένα πρόβλημα το οποίο δεν τον αφήνει να κοιμηθεί τα βράδια, αλλά πρέπει με κάποιο τρόπο να δει και τον εαυτό του. Πάντα μα πάντα φτιάξτε σελίδες, αυτό όποιος το κλικάρει θα μπει μέσα, σε μια εφαρμογή η οποία είναι shopping list, θα μπει μέσα και θα δει τον εαυτό του. Ποιον έχεις, ποιον στοχεύεις, τα νεαρά ζευγάρια και τους εργαζόμενους γονείς. Πολύ ωραία. Γράψε περιεχόμενο για αυτούς. Την ώρα που θα μπουν μέσα, δεν έχει σημασία που τον στοχεύεις, δώσ' του να καταλάβει ότι έχεις τη λύση για αυτόν συγκεκριμένα. Θα κάνει το επόμενο βήμα χωρίς προσπάθεια. Επίσης, όπου υπάρχει δυνατότητα, ονομάστε, αν πουλάτε κάτι online, τα πακέτα σας γύρω από μια τέτοια περσόνα. Εγώ ποτέ δεν μπόρεσα να το καταλάβω αυτό το basic, premium, plus, πάρε και το πινακάκι. Ναι, κάτσε να διαβάσω τώρα εγώ το πινακάκι, να δω ποιο είναι για μένα και τι αυτό, μήπως χρειάζομαι τόσα, μήπως χρειάζομαι λιγότερα. Τριβή. Πώς αποφεύγεις την τριβή? Αν τα αντίστοιχα πακέτα που έχω, όχι πλέον για αυτούς που χρησιμοποιούν το app, αλλά για τις μπράντες και τα σούπερ μάρκετ που παίρνουν τα analytics πίσω από αυτό, αν τα ονομάσω pricing analyst και merchandising manager, όποιος από αυτούς μπει μέσα ξέρει τι θα αγοράσει κατευθείαν. Εξαφάνισα την τριβή. Είναι το επόμενο του βήμα. Ωραία. Μέχρι στιγμής τα πρώτα 5 τα πήγαμε γρήγορα, νομίζω ναι. Πάμε λίγο πιο speed process, για να έχουμε και χρόνο για ερωτήσεις αν χρειαστεί. Λοιπόν, πώς αυξάνουμε τα conversions? Καταρχάς, πρέπει να ορίσουμε τι είναι τα conversions, έτσι. Υπάρχει γενικά μια τάση στους περισσότερους να νομίζουν ότι conversion είναι αναγκαστικά μόνο η πώληση. Όχι, δεν είναι μόνο αυτό. Conversion έχουμε οποτεδήποτε έχουμε έναν χρήστη ο οποίος προχωρά και ολοκληρώνει μια ενέργεια την οποία εμείς θέλαμε. Μπορεί, για παράδειγμα, να θέλαμε να γραφτεί στο newsletter μας. Μπορεί να θέλαμε να κατεβάσει ένα lead magnet. Οτιδήποτε από αυτά είναι conversion όταν ολοκληρώνει. Και, fun fact, το 2001 το μέσο conversion rate ήταν 1,8%. Ξέρετε που είναι σήμερα? Στο 2%. Ξέρετε γιατί? Γιατί ο κόσμος είναι αιμονικός με την απόκτηση. Θέλω περισσότερο traffic. Δώστε μου περισσότερο traffic. Τι μπορούμε να κάνουμε? Πάρε τα λεφτά μου, στείλε μου κόσμο. Χωρίς να ασχολείται ποτέ με το τι είδους είναι αυτός ο κόσμος και πόσο αυθεντικό ενδιαφέρον έχει, έτσι ώστε να του πουλήσεις με permission. Δικό μου. Το έχω αγοράσει ήδη. Λοιπόν, οπότε πολύ απλά. Έχουμε αυτή την πορεία, η οποία μπορεί να καταλήξει σε ένα subscription, σε ένα newsletter, στη χρήση ενός freemium ή ενός free trial ή οτιδήποτε. Τι χρειαζόμαστε για να μπορέσει κάποιος να ολοκληρώσει τις ενέργειες που θέλουμε? Καταρχάς, θέλουμε ένα ξεκάθαρο value proposition. Αυτό που του προσφέρουμε, η αξία που του δίνουμε να πιάσει στα χέρια του, πρέπει να είναι ξεκάθαρη. Και όχι μόνο πρέπει να είναι ξεκάθαρη, αλλά ας βάλουμε και το clarity εδώ πέρα, γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ να κατανοήσει κάποιος ότι την ώρα που κάποιος έρχεται εκεί που θέλουμε να κάνει μία ενέργεια, είναι έτοιμος. Έχει κάνει ήδη κάποια βήματα για να καταλήξει σε μία διερεύνηση. Εδώ λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να είναι απόλυτα σχετικό αυτό που του προτείνουμε με αυτό που έψαχνε, να είναι απόλυτα ξεκάθαρο και το ξεκάθαρο βάλτε το απέναντι από το δημιουργικό, ξεχάστε τη δημιουργικότητα εδώ. Έχουμε να κάνουμε με καταιγισμό πληροφορίας και περιεχομένου καθημερινά. Εδώ δεν είναι η ώρα να είστε δημιουργικοί, εδώ είναι η ώρα να είστε ξεκάθαροι. Μεγάλα, έχεις αυτό το πρόβλημα και εγώ έχω αυτή τη λύση. Η οποία μάλιστα
να ξέρεις ότι είναι σε αυτή την τιμή, urgency, μέχρι τον επόμενο μήνα. Μετά ανεβαίνει, γιατί φέρνουμε κάτι καινούριο. Και πολύ σημαντικό βέβαια να αποφύγουμε οτιδήποτε άλλο. Θέλουμε όσο πιο minimal περιεχόμενο γίνεται εδώ. Θέλουμε την ενέργεια να πάει να την ολοκληρώσει. Δεν πρέπει να έχει επιλογές. Πρέπει να είναι μία επιλογή. Οπότε πρακτικά το minimal εδώ πέρα κερδίζει. Τώρα, σας φέρνω άλλο ένα εργαλείο το οποίο έρχεται από το product design και λέγεται user onboarding. Πρακτικά όταν έχουμε ένα εργαλείο και θέλουμε κάποιος να μπει μέσα να το υιοθετήσει, να πληρώσει ή τέλος πάντων να περάσει από ένα freemium ή ένα free trial για να πάει παραπέρα, πρακτικά του ζητάμε πολλά. Δεν θα αναλύσω εδώ πέρα το case study του πόσο θερίζει το Canva και πόσο υπέροχα το κάνει. Όποιος θέλει μπορούμε να το συζητήσουμε μετά. Αλλά γενικά έχουμε αυτή τη φάση με τα aha moments, τα οποία πρέπει να του δώσουμε. Τα οποία είναι η ώρα που κάποιος αντιλαμβάνεται ότι υπάρχει, που προσλαμβάνει την αξία την οποία εμείς του υποσχόμαστε. Καταλαβαίνει ότι αυτό το πράγμα μάλλον υπάρχει και τελικά λέει «ΟΚ, θέλω να κάνω την εγγραφή μου». Άρα, εδώ είναι messaging ξεκάθαρο, το οποίο είναι στην αρχή. Την ώρα λοιπόν που μπαίνει μέσα και χρησιμοποιεί το προϊόν, πρέπει να αντιληφθεί ότι αυτό που του υποσχεθήκαμε, Moment of Value Realization ή MVR, ότι όντως ισχύει και λέει «Ναι, δεν ήταν υπόσχεση, το βλέπω, λειτουργεί, τέλεια». Και μετά έχουμε το Moment of Value Adoption, όπου πρακτικά το ξαναχρησιμοποιεί, προοδευτικά του συστήνουμε νέες λειτουργίες ή οτιδήποτε και λέει «ΟΚ, παιδιά, πάρτε τα λεφτά μου, αυτό έψαχνα». Αυτά τα τρία να ξέρετε ότι λειτουργούν και στο website. Ο απόλυτος οδηγός για το NIS 2. Τέλεια. Κάτσε να το δω. Το παίρνει, το κατεβάζει. Το κατεβάζει, το διαβάζει. Τέλεια. Όντως, αυτό έψαχνα. Πλέον έχω κατανόηση του τι πρέπει να κάνω. Έχει και δεύτερο lead magnet το οποίο μπορώ να κατεβάσω. Ο ίδιος δεν το ξέρει ότι είναι lead magnet, αλλά έχει πάλι ένα δεύτερο πράγμα το οποίο μπορώ να κατεβάσω και είναι εξαιρετικό. Εμένα. Οκ. Με το που θα το κάνει αυτό τέρμα έχει δεθεί με την TikTok. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Πολύ ωραία. Οπότε, ανακεφαλαιώνω μέχρι εδώ. Τι είχαμε. Είχαμε το keyword research, είχαμε τα personas. Έχουμε ήδη φτάσει στο σημείο που παίξαμε με τα conversions και αρχίζει ο κόσμος και ακολουθεί τις ενέργειες που θέλουμε να κάνει. Και τελικά έρχεται και πέφτει μέσα σε ένα σύστημα που το ορίζουμε πλήρως εμείς. Είναι πλέον στις δικές μας υποδομές, μακριά από social media, μακριά από τον διάολο, μακριά από τα distractions, βρίσκεται εκεί ακριβώς που τον θέλαμε. Άρα πλέον είμαστε στη στρωτή ροή και εδώ θα πάρω τον αγαπημένο μου Αλ Πατσίνο και θα πω τέλεια, τον ρίξαμε μέσα στο σύστημα, αλλά πάντα να θυμάστε από πού σας ήρθε. Το από πού σας ήρθε, λοιπόν, είναι μεγάλη ιστορία, έτσι. Αλλά αυτό το οποίο πρέπει να κρατήσετε είναι ότι πλέον τέρμα η περσόνα. Περσόνα είναι κάτι το οποίο δεν έχει όνομα. Συνήθως κάποιοι τα ονομάζουν κιόλας, αλλά εγώ δεν θέλω. Προτιμώ να λέω νεαρά ζευγάρια και εργαζόμενοι γονείς. Ξεκάθαρα. Εδώ όμως πλέον έπεσε μέσα στο σύστημά μας, μας έδωσε τα στοιχεία του και έχουμε πλέον το όνομά του, την πηγή από που μας ήρθε, το email του, το τηλέφωνο, την εταιρεία για την οποία εργάζεται και ένα μήνυμα το οποίο ενδεχομένως μας έδωσε. Ήρθε η ώρα να του σερβίρουμε το moment of value realization που ανέφερα πριν. Ήρθε εδώ με μία υπόσχεση, μας έδωσε τα στοιχεία του, τον έχουμε, του σερβίρουμε αυτό που του υποσχεθήκαμε. Λοιπόν, το CRM είναι αυτό το οποίο μπορεί να τα οργανώσει όλα αυτά μέχρι αηδίας.
όσο πιο αδόκιμη έκφραση μπορώ να χρησιμοποιήσω. Customer Relationship Management. Και ένα πολύ ωραίο και μια πολύ ωραία ατάκα την οποία έχει δώσει ο Bobby Darnell, ο οποίος ασχολείται με CRM για real estate, είναι ότι το να λες ότι δεν έχω χρόνο για CRM είναι σαν να λες ότι δεν έχω χρόνο να κοιτάξω το GPS μου γιατί είμαι πολύ απασχολημένος για να βρω το δρόμο την ώρα που οδηγάω. Οκ. Οπότε, πολύ απλά, γιατί είναι σημαντικό το CRM? Γιατί έχει μια σειρά από πράγματα, οποιοδήποτε σοβαρό CRM τα κουβαλάει αυτά, στα οποία μπορώ να κάνω όλα αυτά που έδειξα στην αρχή στο Customer Journey Map. Με άλλα λόγια, έχω κάνει μια δομή, η οποία έχει δομηθεί έτσι ώστε να υποδεχτεί τα buyer personas. Άρα, αυτό που είπα πριν, έπεσε μέσα στο σύστημά μου, αλλά ας θυμηθώ από πού μου ήρθε, μπορώ να το έχω ήδη έτοιμο εδώ για να υποδεχτεί τέτοια πράγματα. Μπορώ να έχω φόρμες για το website μου, τις οποίες τις παράγει το ίδιο το CRM και τις κάνω embed. Άρα, αν έχω 5 υπηρεσίες, 5 διαφορετικές φόρμες, αυτός ο οποίος τις συμπληρώνει πέφτει κατευθείαν μέσα στο CRM και ξέρω από ποια υπηρεσία μου ήρθε. Την έχω την πηγή? Την έχω. Έχουμε όλο το timeline για κάθε lead το οποίο έχει πέσει μέσα στο σύστημα. Γνωρίζω τι έχω κάνει ανά πάσα στιγμή μαζί του. Του έστειλα ένα email. Το άνοιξε. Κλίκαρε αυτό. Το ξανά άνοιξε χτες. Τον πήρα ένα τηλέφωνο. Έκανα το follow-up. Δεν απάντησε και τον πήρα την επόμενη μέρα και απάντησε. Όλο το ιστορικό, τα πάντα. Μπορούμε να έχουμε VoIP τηλεφωνικά κέντρα, τα οποία πρακτικά την ώρα που χτυπάει το τηλέφωνο, κατευθείαν ανοίγει και η καρτέλα του πελάτη μπροστά και έχω όλο το ιστορικό. Ξέρω με ποιον μιλάω, τι έχω πει κτλ. Όταν τον έχω μέσα, καταχωρημένο. Μπορώ να αυτοματοποιήσω, μπορώ να κάνω αστραπιές όλες τις ενέργειες επικοινωνίας. Να έχω έτοιμα templates τα οποία διαβάζουν το όνομα, διαβάζουν και την κλητική προσφώνηση που έχω βάλει και πρακτικά στέλνω email μέσα σε 5 δευτερόλεπτα. Μπορώ να κάνω mention άτομα από την ομάδα μου μέσα. Μπορώ να ενημερώνω τους πάντες για τα πάντα. Και το σημαντικό είναι ότι είναι δομημένα έτσι τα συστήματα, ώστε να μην μπαίνουν μέσα δεδομένα σκουπίδια. Γιατί? Γιατί κοστίζει 1 ευρώ για να μπλοκάρω τα σκουπίδια και να κρατάω ποιότητα στα δεδομένα μου, κοστίζει 10 ευρώ για να πάω να τα διορθώσω και κοστίζει 100 για να αντιμετωπίσω τις συνέπειες των κακών δεδομένων όπου έχασα μια πελώρια πώληση από έναν δυνητικά πολύ μεγάλο πελάτη. Έχουμε λοιπόν, όπως είπαμε, τα leads, τα οποία πλέον έπαψαν να είναι personas, απέκτησαν όνομα, απέκτησαν όλη την πληροφορία που θέλουμε. Πλέον είμαστε στη φάση που συλλέγουμε δεδομένα για αυτούς διαρκώς και πλέον δεν είναι μόνο η πηγή, είναι και το ταξίδι, έτσι. Το ταξίδι αυτό είναι μέσα στο σύστημά μας πλέον και το ελέγχουμε πλήρως. Ξέρουμε πότε μιλήσαμε, τι είπαμε, ποιο είναι το πρόβλημα που τον απασχολεί. Ξέρουμε πάρα πολλά πράγματα. Ή για να τα κάνω πιο απλά, το σημαντικότερο είναι decision maker. Μιλάω με κάποιον ο οποίος μπορεί να ολοκληρώσει την πώληση. Το ψάχνω. Μπορώ να κρατάω σημειώσεις για τα πάντα. Όπως, για παράδειγμα, ποιο είναι το διαθέσιμο budget που έχει, τι είναι αυτό το οποίο δεν τον αφήνει να κοιμηθεί το βράδυ, ποιοι είναι οι λόγοι για τους οποίους θα μπορούσε να διστάζει, τι άλλη εμπειρία είχε με τους ανταγωνιστές μου, όλο το ιστορικό βέβαια οποιασδήποτε επικοινωνίας έχω κάνει μαζί του, ποιο είναι το LinkedIn profile που έχει, ποια είναι τα κοινωνικά δίκτυα της εταιρείας του. Γιατί τα χρειάζομαι αυτά? Γιατί την ώρα που θα κάνω μαζί του συνάντηση, το να έχω δει τι είναι αυτό το οποίο ανακοινώνει, τι είναι αυτό το οποίο γράφει τον τελευταίο καιρό και τι είναι αυτά τα οποία ανακοινώνει η εταιρεία του στα κοινωνικά δίκτυα, είναι το κομμάτι το οποίο θα μου δώσει την έξτρα πληροφορία, στην οποία θα δει μάλιστα ότι όχι μόνο τη γνωρίζω, αλλά ότι ασχολούμαι ενεργά. Οπότε, πρακτικά, τι έχουμε να κάνουμε? Έχουμε να αξιολογήσουμε όλα αυτά τα δεδομένα
και να τα αξιοποιήσουμε έτσι ώστε να πάμε με μια προσφορά την οποία δεν θα μπορεί να αρνηθεί. Always be closing. Τέλεια, τα παρακολουθούμε ωραία όλα μέχρι εδώ και από ό,τι φαίνεται μπορούμε να κάνουμε πάρα πολύ καλή δουλειά, οπότε ας πάμε για κοκτέιλ. Ούτως ή άλλως σε λίγο θα βγούμε να τα πούμε έξω. Automations. Δεν υπάρχει λόγος να έχουμε οτιδήποτε επαναλαμβανόμενο το οποίο κάνουμε με πελάτες. Το οποίο να μην γίνεται μέσα σε 5 δευτερόλεπτα. Μπορούμε να αυτοματοποιήσουμε τα πάντα με οποιοδήποτε τέτοιο σύστημα. Με άλλα λόγια. Μου ήρθε, ανέφερα πριν 5 διαφορετικές φόρμες, έτσι. Μου ήρθε από την υπηρεσία 2 ένας πελάτης. Τον χειρίζεται η Βικτόρια. Από την υπηρεσία 2 τη χειρίζεται η Βικτόρια. Πολύ ωραία. Auto assign στη Βικτόρια, οπότε κατευθείαν έχει γίνει ο owner του lead, έχει πάρει όλη την πληροφορία που έχει δώσει και προχωράει παραπέρα. Auto replies. Δεν χρειάζεται εξήγηση στο συγκεκριμένο. Automated sequences. Έπεσε ένα lead μέσα, βάζω ένα task, το οποίο είναι να τον επικοινωνήσω και στις τόσες μέρες θέλω να μου έρθει ένα reminder το οποίο θα μου λέει πάρ' τον τηλέφωνο και αν υπάρξει οποιαδήποτε άλλη συνθήκη θέλω αυτό το πράγμα να σπάσει, γιατί πλέον θεωρώ ότι πήρα θετική απάντηση και μπορώ να πάω παραπέρα και ούτω καθεξής. Auto-generated invoices. Πλήρωσε κάποιος. Πάρτο. Δεν υπάρχει λόγος να ασχοληθώ. Δώσ' το μου, στείλ' το μου, το στέλνω, τίποτα. Γίνεται αυτόματα. Και προφανώς segment automation με ένα σωρό τρόπους. Η όλη διαδικασία είναι αυτή. Αν trigger, όπου το trigger είναι πότε, αν συμβεί αυτό, τότε σε αυτά τα records θέλω να πραγματοποιήσεις αυτές τις ενέργειες. Τι θα μπορούσαν να είναι οι ενέργειες? Στείλε ένα email αυτόματα. Έχω έτοιμο το template. Κάνε ένα update στα records. Πήγαινε και δημιούργησέ μου ένα task. Ακόμα και webhooks, τα οποία, αρχίζουμε και πηγαίνουμε στα πολύ βαθιά, αλλά πρακτικά το CRM μας να μιλήσει με κάποιο άλλο σύστημα και να αυτοματοποιήσει τη διαδικασία, όπως για παράδειγμα την έκδοση τιμολογίων που ανέφερα. Για να δείτε ένα τέτοιο παράδειγμα, π.χ. από το Zoho CRM, φανταστείτε τώρα ότι έχουμε ένα deal, ωραία, στο οποίο έχουμε ένα closing date, μέχρι εκεί θέλουμε να κλείσει, το οποίο αν δεν κλείσει, είναι τα διάφορα στάδια, αν δεν βρίσκεται σε αυτά τα στάδια, τότε στήσε μου αυτές τις ενέργειες οι οποίες θέλουν να γίνουν άμεσα και αυτές οι οποίες θέλουν να είναι προγραμματισμένες. Σας δείχνω κάτι πάρα πολύ απλό, αυτά μπορούν να γίνουν υπερσύνθετα. Πολύ ωραία, ελευθερώσαμε και το χρόνο μας, οπότε πρακτικά τώρα ποιο είναι το τελευταίο πράγμα που θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε πιστούς πελάτες και όχι μόνο πιστούς πελάτες, αν μπορούν να μας πάνε και παραπέρα, γιατί το word of mouth δεν έπαψε ποτέ μα ποτέ να είναι ένα από τα σημαντικότερα κανάλια πωλήσεων. Εδώ λοιπόν κρατήστε τα εξής δεδομένα. Καταρχάς, η πιθανότητα μιας πώλησης σε υφιστάμενο πελάτη είναι 60 με 70%, ενώ στους νέους πελάτες είναι 2 με 20. Άρα αξίζει να ασχοληθούμε μαζί του. Retention. 5% retention, 5% αύξηση στο retention στους πελάτες μπορεί να οδηγήσει σε 25 έως 95% αύξηση στα κέρδη. Γιατί? Γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο να πάμε σε upselling και cross-selling, ακόμα και σε υπηρεσίες, γιατί έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος μαζί μας έχει περάσει καλά, του έχουμε λύσει τα προβλήματα και μας εμπιστεύεται για να πάει παραπέρα. Τέλος, είπαμε για το word of mouth, οπότε τι θα μπορούσαμε να κάνουμε για να δημιουργήσουμε τέτοιους? Ένα το κρατουμένο. Το πιο απλό που μπορείτε να φανταστείτε. Εδώ πέρα το ξέρετε ότι υπάρχουν όλα τα γενέθλια όλων όσων έχετε συνδεθεί ανά μήνα. Έκανα ένα καινούριο πελάτη. Οκ. Τον ακολουθώ στο Facebook. Πάω κατευθείαν, καταχωρώ τα γενέθλιά του μέσα στο CRM και αυτοματισμένα εκείνη την ημερομηνία φεύγει ένα ευχετήριο email. Πολύ απλό, αλλά δεν υπάρχει λόγος να μην το κάνουμε. 30% της πληροφορίας που παράγουμε προς τα έξω
ας την κρατήσετε, ας μην τη βγάζετε προς τα έξω, ιδίως αν είναι πάρα πολύ σημαντική, κρατήστε την για τους εκλεκτούς σας πελάτες. Δημιουργήστε έναν εσωτερικό κύκλο. Να αισθάνεται κάποιος ότι δεν είναι απλά ότι αγόρασε και ότι η υπηρεσία λειτουργεί, αλλά είναι εκεί για αυτόν. Του δίνω πληροφορία την οποία δεν τη δημοσιεύω πουθενά αλλού. Προγραμματισμός αποκλειστικών demos σε οτιδήποτε, σε επίπεδο υπηρεσίας. Έκδοση εκπτώσεων που μπορεί να πάρει τελείως απρόσμενα. Μεγάλε, ξέρεις το Black Friday. Εμείς έχουμε το Yellow Tuesday, το οποίο το έχουμε βάλει να είναι η 1η Τρίτη του Ιουνίου. Είναι δικό μας, το κρατάμε. Όλα αυτά, εδώ είναι το κομμάτι για τη δημιουργικότητα. Όπως ανέφερα πριν, clarity, για να ολοκληρώσει κάποιος συνέργειες, την ώρα που τον αγαπάς αυτόν τον άνθρωπο και κάνετε δουλειά μαζί και όντως αναπτύσσετε πραγματικές σχέσεις, είναι πάρα πολύ καλό να γίνετε δημιουργικοί και να του προσφέρετε περισσότερα. Πάντα over-deliver. Τι θα μπορούσε να είναι το over-deliver? Παραδείγματος χάρη αυτά που ανέφερα πριν και είπα πόσο σημαντικό είναι το να έχεις να κάνεις με decision makers. Θέλετε να βρείτε όλους τους decision makers και μάλιστα τζάμπα κάπου? Όχι, ξέχασα και ένα QR code εδώ. Όποιος θέλει μπορεί να το βρει εδώ πέρα. Ή σε αυτή τη διεύθυνση, εργαλειάκι το οποίο το έχω φτιάξει εγώ, και θα σας τα τραβάει όλα, δίνετε ρόλους, εταιρείες κτλ. Και θα σας τα τραβάει όλα μέσα στα αποτελέσματα της Google. Εσύ έχεις παρακολουθήσει και τον τρόπο με τον οποίο γίνεται. Έχεις εξελίξει τις εξέλιξεις. Εννοείται. Ευχαριστώ πολύ. Ερωτήσεις? Κοστοβόρο για αυτό που σου προσφέρει δεν είναι καθόλου. Είναι η αναλογία που σου είπα. 1 για καλά δεδομένα. 10 για να καθαρίσεις τα δεδομένα. 100 για να χάσεις τις πωλήσεις σου. Χωρίς λόγο. Από κακό follow-up, από οτιδήποτε ή ακόμα και από αστοχία. Τώρα, το πόσο εύκολο είναι να το υιοθετήσει κάποιος, η απάντηση είναι εξωφρενικά. Αυτά τα εργαλεία έχουν φτιαχτεί για αυτό το λόγο. Να σου βγάζουν μπελά πάνω από το κεφάλι σου. Να αυτοματοποιούν τα πάντα, να δημιουργούν δομές δεδομένων στις οποίες έχεις reporting για τα πάντα και έχεις εικόνα, ακόμα και για το τι προβολή έχεις για τα έσοδά σου μέσα στη χρονιά. Ό,τι μπορείς να φανταστείς, να βρίσκονται εκεί πέρα, να βλέπεις πώς αποδίδουν οι πολιτές σου. Όχι για να μαλώσεις μαζί τους, για να ξέρεις. Οι ενέργειες που κάνουν είναι αποδοτικές. Ένας αποδίδει πάρα πολύ, ένας αποδίδει λιγότερο. Τι κάνει αυτός που αποδίδει πολύ για να το προτυποποιήσω, να το χρησιμοποιούν και οι άλλοι? Γενικά είναι κομμάτι το οποίο βρίσκεται εκεί για να δουλεύει για σένα. Και εσύ να χρησιμοποιείς το μυαλό σου και τη φαιά ουσία σου για πιο δημιουργικά πράγματα και για το πώς θα ανοίξεις περαιτέρω την υπηρεσία σου. Έχει πολύ μεγάλο variance. Θα έλεγα ότι γενικά, ιδίως στο κομμάτι B2B, πρέπει να είναι πάνω από 10 κατά μέσο όρο. Στα καθαρά σημεία. Από εκεί και πέρα εξαρτάται πάντα από το πόσο ποιοτικό είναι αυτό που κάνεις. Δηλαδή, κυνηγάς τον κόσμο με διαφημίσεις, θα αυξηθούν τα touch points. Πολύ. Αν αποδώσουν. Φτιάχνεις lead magnets, θα μειωθούν πολύ. Αλλά οτιδήποτε τέτοιο ποιοτικό περιεχόμενο ίσον πρέπει να στρώσω τον κόλλο μου κάτω. Δεν μπορώ να το πω πιο απλά. Πρέπει να δουλέψω. Όσο δουλεύω, τόσο τα touch points μειώνονται. Αλλά πάω και δίνω στον άλλον αυτό το οποίο ψάχνει. Τη λύση στο πρόβλημά του.